Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα podcast με το Everest Podcast και με τη CSX of Civo Events. Και σήμερα έχουμε κοντά μας τον Ανδρέα Γεωργίου, υποψήφιος βουλευτής με το Δίκο. Ανδρέα μου, καλώς όρισες. Καλώς σας ήρθα, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Ανδρέα μου, θέλω έτσι λίγο να μου πεις λίγα πράγματα για σένα. Ας να γνωρίσεις ο κόσμος, αν είσαι παντρεμένος, από πού μηνίσκεις. Λοιπόν, εγώ είμαι ο Ανδρέας Γεωργίου, 29 χρονών. 29 Είμαι σπουδασμένος ηλεκτρολόγος μηχανικός στο Φρέντερικ, έχω τελειώσει. Εργάζομαι στον ιδιωτικό τομέα και είμαι παιδί προσφύγων. Ναι, όπως και εγώ το ίδιο. Και είναι σημαντικό να το τονίζουμε. Είναι. Από τον Καραβάν και την Πεντάγια. Α, οκ. Και Καραβάν έτσι, και Πεντάγια. Πεντάγια είναι επαρχία Μόρφου Παχιά μου, οκ. και Καραβάς Γκερίνια. Εγώ είμαι Παφάνια, Αμόχωστο. Αμόχωστο. Ναι. Και Αλλά βάλεις βουλευτής, βάζω βουλευτή στην επαρχία Λευκωσίας. Παχιά Λευκωσίας. Οκ. Οι γονείς μου με έχουν μεγαλώσει με τις αξίες του τι είναι η πατρίδα και γιατί πρέπει να αγωνιζόμαστε καθημερινά Ναι. για τη χώρα μας, για το νησί μας. Αυτά. Είμαι ένας Εντάξει. πολίτης. Οκ. Ωραίο, ωραίο. που, Ναι. 29 χρόνων θέμα. 29 Χαίρομαι χρόνων. που έχουμε νέους ανθρώπους. Γιατί τον που λέμε μια φορά ότι πρέπει σιγά σιγά να πιάμε εμείς το βήμα, να μπούμε και λίγο στην πολιτική. Εντάξει, εγώ είμαι 29, 33 εγώ. Αλλά εντάξει. Ανήκει στην νεολαία. Ανοίγουμε στην νεολαία, ακριβώς. Που λες, εντάξει, και ότι αποφάσισες να ασχοληθείς με τα πολιτικά, έτσι, πότε ξεκίνησες να ασχολείσαι με τη... Αποφάσισα γενικά, αρέσκει μου να ασχολούμαι με τα κοινά, περίπου τα τελευταία 10 χρόνια, από τον καιρό που ήμουν στο πανεπιστήμιο. Οκ. Φαίνεται είχα το σκρούγι μου πιο μικρός. Γιατί τι ετέλεσες. Και έτσι καλλιεργήθηκε όταν ήμουν στο πανεπιστήμιο, ήμουν αντιπρόεδρος και πρόεδρος της φοιτητικής παραταξής του Δίκο με την αναγέννηση. Αναγέννηση, ναι. Μετά πήγα συντονιστής Κύπρου της αναγέννησης. Και έτσι ακολούθησα έναν δρόμο. Μετά έχω ασχοληθεί και με τη Βουλή των Νέων. Ήμουν βουλευτής στην 6η Βουλή των Νέων. Οκ. Και έτσι ένιωσα την ανάγκη. Ναι, την ανάγκη μέσα σου να ασχοληθείς με την πολιτική. Οκ, άρα ασχολείσαι πολλά χρόνια και έχεις εμπειρία, φαίνεται. Απλά να σημειώσω ότι μέσα από την δεκαετή πορεία, αν μπορούμε να το ονομάσουμε πολιτικής, Ναι. εκείνο που έμαθα είναι ότι πρέπει να στηρίζεις και τις ορεινές περιοχές, τους ανθρώπους όπου έχουν κρατήσει ζωντανή την παράδοση, τις αξίες της χώρας μας και έτσι να δεις στην πορεία μου ότι ασχολήθηκα αρκετά και με την περιοχή της ορεινής Λευκωσίας, της Σολέα, Μαραθάσα, Μπιτσιλιά. Με τι ακριβώς ασχολείσαι, Τι ακριβώς. Βασικά, περιοχή Σολέας είπες. περιοχή Σολέας, Μαραθάσα Οκ. και Μπιτσιλιά. Τα χορκά μου, ναι. Είναι Με πομπολίστικο. πομπολίστικο, Λιβάδια πολυστύπου συγκεκριμένα. Πολλοί συγχύζονται τα λιβάδια με λάρνακος, αλλά όχι, Μπράβο. είναι λιβάδια πολυστύπου. πολυστίου, πολύ Οκ. όμορφο χωριό. Ναι. Ναι, τι έκανα Πες. ακριβώς. Έκανα ό,τι έπρεπε να κάνουν οι άνθρωποι που έχουν κάποιον πολιτικό ή πολιτιακό αξίωμα. Να ακούσουν τον κόσμο, να ακούσουν τα προβλήματα της κοινωνίας και τι ήταν τα προβλήματα και τι έννοια, και δεν σταματήσα. Μιλάμε για ένα δρόμο Ναι. που είχε σχεδιαστεί από 1980, το δρόμο Λευκωσίας Τρόδους. Ναι. Και από το 1980 ακόμα προσπαθούμε να τον κάνουμε. Άρα, τι έκανα εγώ με τις μικρές δυνατότητες που έχω, άσκησα πίεση. Άσκησες πίεση, οκ. Για να γίνει ο περιφερειακός ουσιαστικά ή για να... Μπράβο. Για να οκ. προχωρήσει αυτό το έργο, συγκεκριμένα από το 2021, όταν τελικά αποφασίστηκε να γίνει το πρώτο μισό κομμάτι, όταν ήμουν πρόεδρος της αναγέννησης του Πανεπιστημίου Κύπρου, είχαν καταφέρει να περάσουμε ψήφισμα στη ΦΕΠΑ, στη Φοιτητική Ένωση του Πανεπιστημίου Κύπρου, Ναι. ούτως ώστε η Φοιτητική Ένωση να στηρίζει το έργο. Ναι. Και καταφέραμε το, και γιατί έπρεπε να φανεί και από τους φοιτητές, γιατί έχουμε αρκετούς φοιτητές
που έρχονταν καθημερινά από τις περιοχές εκείνες. Όπως εγώ, από το Αγάγιν, ας πούμε. Ακριβώς. Άρα φανταστείτε πόσο επικίνδυνο ήταν για τους φοιτητές που σε νεαροί, δηλαδή μιλούμε 19 χρόνων μόλις πιάνουν αυτοκίνητο, να διασχίζουν καθημερινά αγροτικό δρόμο, γιατί είναι αγροτικός ο υφιστάμενος Ναι, δρόμος. έχει έξω πόσα χωρκά διασχίζει και να μιλούμε για μια λωρίδα. Μια λωρίδα. Ναι. Πολλά επικίνδυνη και να σημειώσω δάμε ότι δυστυχώς είχαμε και αρκετά δυστυχήματα. Στοιχήματα και θανάτους. Και ήταν Ναι. και νεαρής ηλικίας. Ναι. Λοιπόν, ένα από τα ζητήματα ήταν ο δρόμος, ο οποίος ασχολήθηκα και ασχολούμαι, δεν είναι ότι σταματήσαμε. Για τα θέματα υγείας της περιοχής, έχουμε ένα κέντρο υγείας στην Ευρύχου, όπου υπολειτουργεί και αναγκάζονται πολίτες, όπου είναι μέσος όρος ηλικίας της περιοχής, καιάμε 75 πλάς, Ναι, ισχύει. να παίρνουν τα Τώρα έκαναν και αυτοκίνητο το τους. Χατζηγιάννιον τώρα, στο Κάκι. Το έχουν κάνει και μπράβο τους, αλλά να σημειώσω κάτι. Δεν προσφέρει φροντίδες πρώτων βοηθειών. Δηλαδή, αν πάει τώρα τη νύχτα, είναι κλειστό. Λειτουργεί περισσότερο με εξωτερικά ιατρία. Ναι, μόνο 2 κλίνες έχει νομίζω, δεν κάνω Μπράβο. πολλά. Δεν είμαι σίγουρος να το τονίσω το πράγμα, αλλά ναι, δεν δουλεύει τη νύχτα. Ναι. Άρα, στην ουσία, τι γίνεται. Μπορεί να πάει ένας ο οποίος είναι. Και βάζω το θέμα της ηλικίας, γιατί είναι σημαντικό για την περιοχή εκείνη. 75 χρονών άνθρωπος, η ώρα 11 τη νύχτα για παράδειγμα, και παραδείγματα που ήταν κοντά μου. Να χρειάζεται πρώτες βοήθειες και να Ναι. του λένε δεν μπορούμε να σε εξυπηρετήσουμε, πρέπει να πάει στην Κυπερούντα. Ναι. Άρα αντιλαμβάνεστε ένας 75χρονος να πάρει το αυτοκίνητο του η ώρα 11 τη νύχτα, Να πάει και περούντα, χειμώνα, που έχει κάνει πάγον τις περισσότερες φορές, εννοείται. πόσο επικίνδυνο είναι για τη ζωή του. Οκ, άρα 2 σημεία όμως. Για τον περιφερειακό δρόμο ανάφερες πριν, υπάρχουν και παράπονα, ξέρεις. Υπάρχουν αρκετά παράπονα. Γιατί να περάσει από συγκεκριμένες περιοχές Μμμ. και άλλες περιοχές να έχουν πιο λίγη κίνηση για να έχει παραπάνω. Λοιπόν, τι είναι το θέμα. Αλλά εγώ τον που λέω ότι πρέπει να διαλέξετε ή να αποφορτιστούμε από την κίνηση που λέει και να παίρνουμε δουλειά με την ησυχία μας το πρωί, ή να πρέπει εξάλλου και χρειάζεται, νομίζω περιφερειακός να βοηθά παραπάνω για να θέλεις να πάεις, δεν ξέρω, να συνδέεται με την έξοδο του Τσερκού, αν δεν κάνω λάθος, με το δρόμο τον οποίο γίνει και ήδη, που είναι από την έξοδο του Τσερκού και πάει μέχρι το roundabout του Τσεριού. Μάλιστα. Τι συμβαίνει. Σε πιο μετέπειτα στάδιο, όντως, το σχέδιο είναι και ο πλάνο να ενωθούν όλα τα κομμάτια, δηλαδή που τον Μπράβο, περιφερειακό μπράβο. το συγκεκριμένο, να ενωθεί με τον περιφερειακό που πάει προς την Κλήρου, να ενωθεί με τον δρόμο που πάει στη Τσερίου και αμέσως στο Τσέρι, και να φκένει να πιένει στη Λάρνακα και Λέμεσο. Το θέμα ποιο είναι, ότι γενικά σε τέτοιου είδους έργα βλέπουμε αρκετές καθυστερήσεις και αρκετά Ναι. κολλήματα. Θα πάρω ένα παράδειγμα αντιτσερίου. Προχτές συγκεκριμένα, εγώ ενοικιάζω στο Γέρι. Από το Γέρι να πάω στη Δευτέρα, Το κυκλοφοριακό δηλαδή. ακριβώς. Άρα, sorry, Ναι. να έρθω μετά να σε ρωτούσα, αλλά μια τσόγια μου πας. Άρα, τούτη είναι και οι στόχοι σου σαν βουλευτή, σωστά. Δηλαδή, μετά που να βγεις, αν βγεις, να διατελέσεις ένα από τα έργα σου, δηλαδή να μπορέσεις Λοιπόν. να ασχοληθείς. Ακριβώς, και είναι ωραία πάσα τούτη, γιατί είτε εκλεγώ είτε δεν εκλεγώ, δεν θα σταματήσω να αγωνίζομαι για τα θέματα, γιατί Ναι. είναι προβλήματα της καθημερινότητας. Οκ. Και δάμε είναι ένα στοιχείο που χάσαν όλα τα κοινοβουλευτικά κόμματα, ότι σταμάτησαν να ασχολούνται με την καθημερινότητα των πολιτών. Ναι, το Λοιπόν. κυκλοφοριακό όντως είναι... Και ναι, θα συνεχίσω να ασχολούμαι και για το κυκλοφοριακό και για τα θέματα στέγασης, για τις ορεινές περιοχές, που είναι μια πληθώρα. Η Μπράβο. καθημερινότητα. Μπράβο. Και να πάμε πίσω στο κυκλοφοριακό, γιατί και εγώ ενοικιάζα Μμμ. κοντά στη Τσερίου, συγκεκριμένα στο Ανταβατ του Μετρό. Μάλιστα. Και θέλω να μου πεις λίγο, πες μου κάτι Λοιπόν, να μου πεις. Ναι. Πάμε να δούμε γιατί έχουμε το πρόβλημα το καθημερινό. Διότι δεν υπάρχει έναν σχέδιο, έναν πλάνο που πλευράς όχι μόνο της τωρινής κυβέρνησης, όλων των κυβερνήσεων, το οποίο θα είναι καθοριστικό για να λύσει το πρόβλημα. Πιάνουμε λύσεις, βρίσκουμε λύσεις, οι οποίες είναι να λύσουν το σήμερα.
Δεν βλέπουν το μετά. Νομίζω, δεν ξέρω, ας πούμε για παράδειγμα, βλέπω επιχειρήσεις να κλείουν λόγω των καθυστερήσεων. Ακριβώς, αν πιάμε τη Τσεριού, αρκετές επιχειρήσεις έχουν κλείσει. Τι λύσεις υπάρχουν? Εκτός αν είναι μπενζίνα, το σημειώσαμε. Ναι, εντάξει, η βενζίνα ποτέ. Άρα διακρίσεις αυτό. Ναι, εντάξει, ναι. Το δικό μου σκεπτικό είναι το εξής. Να πιάμε το πιο απλό παράδειγμα. Πριν πάω στο παράδειγμα, να πω ότι ναι, να ολοκληρώσω που είχα πει πριν. Έχουν καταφέρει οι συγκεκριμένες πολιτικές που ακολουθήθηκαν τα τελευταία χρόνια να αναγκάσουν τον κόσμο να εξαρτώνται από τα αυτοκίνητα και να μην σχεδιάζουμε δρόμους που εξυπηρετούν τον πολίτη. Ναι. Δηλαδή, αν πάμε στο εξωτερικό και θέλουμε να πάμε σε ένα χ σημείο, να περπατήσουμε, Ναι. να πιάμε το λεωφορείο, να πιάμε το τραμ, να πιάμε το τρένο και να πάμε. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Στην Κύπρο αναγκάσαν μας να Μόνο πρέπει να αυτοκίνητο. μπούμε μέσα στο μαγαζί με το αυτοκίνητο. Εσύ. Άρα, τι συμβαίνει? Δεν έχουμε έναν ολοκληρωμένο σχέδιο για τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Άρα, ναι. Τι εννοώ? Αν θέλω εγώ που το γέρι να πάω Αγλαντζά, πρέπει να πάω κάτω Λευκοσία, Λίδρας και να στραφώ πίσω Αγλαντζά. Άρα, τι είναι το πρόβλημα? Το πρόβλημα είναι ότι τα δρομολόγια μας είναι αξονοτά. Δηλαδή έχουν μια κατεύθυνση προς το κέντρο και μετά πιάσεις άλλο να έρθεις πίσω. Δεν υπάρχει σύνδεση ανάμεσα, για παράδειγμα, Αγλαντζάν με το Τσέρι ή Αγλαντζάν με το Γέρι. Πρέπει να έρθουν να πούν ότι μέσα στις πόλεις, μέσα στα κέντρα των πόλεων, εντάξει, ή των περιοχών, που είδαμε το πρόβλημα, ότι Ναι. δεν έχουν οριοθετήσει ποιο είναι το κέντρο της κάθε περιοχής. Εντάξει, Ισχύει. πρέπει να έρθουν να πούν ότι μέσα σε τα κέντρα θα κινούνται κάθετα τα δρομολογία για να μπορούν να καλύψουν τις περιοχές και να όπως την αλυσίδα. Κάθετα εννοείς, δηλαδή οι κύριοι δρόμοι Ναι. να ενώνονται Δηλαδή, με παράδρομους. αν θέλω που το Τσέρι να πάω στη Λαγατάμια, εντάξει, Ναι. να υπάρχει Τσέρι Λαγατάμια. Ένας κύριος δρόμος, ας πούμε, πιο λωρίδες. Ένα δρομολόγιο, άλλες μιλώ για κιόλας. δρομολόγια. Να ενώνονται τα δρομολόγια. Εννοείς, οκ, εντάξει. Όχι, δηλαδή, να μην χρειαστεί να πάω κάτω Λευκοσία και που Λίδρας να πιάω το άλλο λεωφορείο που έρχεται πίσω στη Λαγατάμια. Άρα μιλούμε καθαρά για λεωφορεία, εννοείς και για τα... Ναι, γιατί είναι το μόνο μέσο μαζικής μεταφοράς που έχουμε εκτός του ταξί που εντάξει εννοώ... Εν τω που συγχύζουμε κάποτε, δηλαδή, εν τω που σκέφτομαι κάποτε, ότι τα λεωφορεία τι πρέπει να πηγαίνουν κάτω Λευκοσία και ξαναπίσω στο Αγλαντζά, ενώ μπορούν να κάνουν παράλληλες, να το πω, Ίσως επειδή δεν ασχολήθηκε κάποιος τόσο σοβαρά. μεταξύ των κύριων δρόμων. Ακριβώς, επειδή ίσως κάποιος δεν ασχολήθηκε τόσο σοβαρά με το συγκεκριμένο ζήτημα. Και τι εννοώ? Ή μπορεί να δημιουργήσει κέντρα, ας το πούμε, όπως τον κάτω από Λευκοσία, να κάνουν και κάπου αλλού και έναν κέντρο, με τα λεωφορεία. Ναι, για παράδειγμα... Αν δεν κάνω λάθος, έχω και στο Γασιπία, δεν κάνω λάθος, ένα κέντρο, αλλά μου βοηθάει. Που ήταν το Πάμε Express, γιατί ανακοινώθηκε πρόσφατα ότι να σταματήσει. Λοιπόν, ωραία, έκαναν το Πάμε Express, δηλαδή οι άνθρωποι οι οποίοι είναι Λεμεσό και εργάζονται στη Λευκοσία, σταματούν και μες στο Γασιπί. Και κάποιοι γάμαν το, εντάξει. Και πολλά ωραίο, ήταν πολλά ωραίο το πράγμα. Αλλά ένας άνθρωπος ο οποίος δούλευε στη Λαγατάμια, ακούτε τώρα, δούλευε στη Λαγατάμια, έπρεπε να πάει στο Γασιπί, που το Γασιπί να πιάσει το Πάμε Express να πάει κάτω Λευκοσία και που κάτω Λευκοσία να πάει Λαγατάμια. Τέλεια. Άρα δεν υπήρχε η σύνδεση που ήταν το Γασιπί, να πάει απευθείας Λαγατάμια να τελειώνει. να έχει άλλον κόμβο που να επικοινωνεί με τη Λαγατάμια. Πολλά ενδιαφέρον που λάρεις. Απλά εκείνο που θέλω να τονίσω είναι ότι εκείνο που θα προσπαθήσω και που ήδη προσπαθώ, αλλά μου δοθεί δυνατότητα και μέσω της Βουλής θα είναι ακόμα πιο δυνατό για μένα σημείο. Γιατί είναι να πιάσουμε παραδείγματα από το εξωτερικό. Και τι εννοώ παραδείγματα από το εξωτερικό? Όταν πάει σε μια ευρωπαϊκή πόλη, Ναι. Υπάρχουν η οριοθέτηση του κέντρου, περιμετρικά της οριοθέτησης, εννοείται η οριοθέτηση, Ναι, εννοείται. υπάρχουν χώροι στάθμευσης. Ναι. Εντάξει, και όπου τζάμε υπάρχουν είτε λεωφορεία, είτε τραμ, είτε ταξί, είτε ποδήλατα, Ναι, ισχύει. τα οποία μπορούν να σε εξυπηρετήσουν και να σε πάρουν στον τόπο που θέλει να πάει.
Εν τούτο που λέω ότι πρέπει να δούμε σοβαρά το θέμα. Οκ, άρα μια από τις προτεραιότητες σου είναι τούτο, δηλαδή ας πούμε να λύσεις το κυκλοφοριακό, Να το λύσεις τουλάχιστον με ένα βήμα, ας το πούμε, με τις στάσεις των λεωφορείων και με τα τα δρομολόγια. δρομολόγια. Οκ. Μετά πάμε και στο που επίσης εμπίπτει σε το κομμάτι, στο ότι γιατί ενεθαρρύνεται ο κόσμος να πηγαίνει και περπάτημα ή περπάτητος. Δηλαδή ας πούμε μηνίσκω δαμέ σε το τετράγωνο και θέλω να πάω στο περίπτερο πιο κάτω να πιω αυτοκίνητο. Γιατί, ξέρουμε γιατί. Γιατί δεν υπάρχουν πεζοδρόμια. Δεν υπάρχουν πεζοδρόμια με δέντρα, γιατί το καλοκαίρι που 45 βαθμοί να περπατήσεις να πάεις. Εντάξει, όχι, εννοείται. Και να πω το εξής όμως. Έκαναν κάποιες προσπάθειες στη Λευκοσία. Έκαναν τον πεζόδρομο το γραμμικό. Το γραμμικό. Αλλά και σε κάποιες περιοχές έβαλαν όντως πεζοδρόμια Μάλιστα. με δέντρα. Όμως σταματήσαν. Και άλλα ποιες περιοχές είναι, το πούμε, ας πούμε μπορεί συγκεκριμένες περιοχές, όπως κοντά στο Προεδρικό, όπως στη Μακεδονίσσα, που Είναι οι πρεσβείες που είναι οι όλες. πρεσβείες και τα αρχίτωνα, ας το πούμε, κοντά και πρέπει κάποιος επίσημος να μιλήσει και για μέ. Λαλό το εκπήρας γιατί μίλησκα στην συγκεκριμένη περιοχή πριν χρόνια και μέσα σε κάποια χρόνια μετά που πιάνε την προεδρία σάσαντα και όταν πιάσαμε την πρώτη προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εσάσαντα, αλλά μείνα ο τσάμε όμως. Εσάσαντα μετά έμειναν τσάμε, μετά που έφυγε η προεδρία τέλειος. Τελεία, αλλά όμως συγκεκριμένες οι περιοχές. Γιατί έρχονται στο Άγιο Δεμέτιο, να είμαι έξω. Γιατί, ναι, εν τούτο. Έμπαν στη Τσερίου. Οι Τσερίου πρέπει να περάσουν τόσα χρόνια για να κάνουν. Και ακόμα κάνουν. Και ακόμα κάνουν. Και που θέλω να πω πριν ότι που το γέρι να πάω στη Λακατάμια έφα 2 ώρες, η ώρα 4:30 το απόγευμα. Ναι. Γιατί έχουμε μια ευθεία εδώ και 4 χρόνια, που είναι η Τσερίου, Ναι. και μαχούμαστε να την κάνουμε. Τι είναι το δύσκολο δηλαδή. Όντως. Εάν δυσκολεύκονται να το πούσουν ότι δε παιδιά δεν μπορούμε να το ολοκληρώσουμε, να πάει το αναλάβει άλλος. Ναι. Είναι πολλά Και πρόβλημα. εντάξει πλημμυρίζει. Θυμάμαι κάτι εποχές που πλημμύριζε, δεν έκαμε να κυκλοφοράς. Δηλαδή έβρεσε να το πούμε 2 μέρες συνεχόμενα, πλημμύριζε. Πισίνα. Τα καταστήματα ζημιές. Να μην πάει μακριά. Προχτές ανακοινώσα συμμετώσει χαρά και μπράβο ότι άνοιξε τμήμα της κάθετης Τσερίου που πάει προς τη Λακατάμια. Ολοκαίνουργιος δρόμος που τώρα παραδόθηκε. Έβρεξε την επόμενη μέρα. Πλημμύρισε. Ναι. Δεν το γνωρίζα, όντως, πλημμύρισε. Πλημμύρισε. Δεν το έκανα κάπου, οκ. Η αλήθεια πάντως, να τους το δώκουμε, επειδή ακόμα δεν τέλειωσαν το υπόλοιπο δρόμο. Αν συνεχίζουμε με τον ρυθμό σημαίνει να πλημμυρίζουμε. Να πλημμυρίζουμε. Εν τω που λέω ότι σχεδιάζουμε τους δρόμους. Βασικά τώρα υλοποιούμε δρόμους που σχεδιαστήκαν το 2010. Σκέφτε. Άρα... Ξέρεις κάτι, άμα με αλήθεια προβλήματα μου στην Κύπρο και είμαστε οι πρώτοι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Νομίζω δεν κάνουμε οι πούτες πρώτες που για να πάρουμε μια απόφαση αργούμε τόσο πολλά. Υπάρχει γραφειοκρατία, υπάρχει πολλά αργή απόφαση. Δεν υπάρχει πολιτική βούληση. Ναι, έλα λέω ότι όλοι είναι κακοί, αλλά... Σίγουρα να μην τα μηδενίζουμε. Εννοείται και για να στρέφουμε αλλά μιλούμε εκ του αποτελέσματος. Αλλά κρίση εκ του αποτελέσματος. Και διερωτάς, γιατί είναι τόσο δύσκολο να το πούμε να κάνουμε 5-10 βασικά πράγματα. Αλλά πώς και να έχει. Άρα... Να σου απαντήσω στο γιατί που θεωρώ εν τούτον που είναι η άποψη του περισσότερου κόσμου. Όταν δεν υπάρχει πολιτική βούληση, όταν υπάρχουν συμφέροντα πίσω από κάθε απόφαση, κάθε έργο, υπάρχουν συμφέροντα. Και όταν δεν υπάρχει η λογική στο να δούμε, να σχεδιάσουμε και να προχωρήσουμε, και στο ότι πρέπει να κάνουμε το έργο γιατί να πιάνουμε το κονδύλι και το ευρωπαϊκό κονδύλι και που το ευρωπαϊκό κονδύλι να έρθουμε να χώσουμε άλλη τρύπα και να πιάνουμε και εμείς κάτι που κάτω, τότε ναι, θα έχεις αποτέλεσμα και θα προχωρά. Ναι, νομίζω στην τελική έρχομαστε στο κυπριακό mindset. Έχαμε το συζητήσει πριν το βίντεο, κόψαμε και με αυτές κουβέντες. By the way, τούτο με το κονδύλι που είπες τώρα, δεν λύδρας, δεν ξέρω. Είναι το που τα πιο τραγικά. Ενώ, είναι που τα πιο τραγικά παραδείγματα
Και νομίζω είμαστε πρωτοπόροι εδώ στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είμαστε πρωτοπόροι, είμαι σίγουρος. Το να έρχονται να σου διούν λεφτά για να ομορφήσεις έναν δρόμο πολυσύχναστο, κάποτε ήταν και πολυσύχναστος, Τώρα δεν λοιπόν, ξέρω, ναι. τώρα δυσκολεύκονται και λογικό γιατί δυσκολεύονται. Λοιπόν, να σου διούν να το κάνεις, να το λειτουργάς ένα χρόνο και να έρχεσαι στον χρόνο να δεις, Ναι. ξανιούμε το. Ναι, Και να έρχεται να σου λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση, οκ, φεύγουμε τα λεφτά πίσω. Δεν που είναι ακριβώς, ακριβώς. Να μην μπαίνει και το μεγάλο κεφάλαιο διαφθορά. Είναι ήδη αυθόρα. Ακριβώς. Είναι ήδη αυθόρα. Και δυστυχώς στην Κύπρο δεν ξέρουμε τι μας ξημερώνει. Ναι. Δηλαδή, είναι κάθε μέρα, κάθε 2 μέρες. Ότι να οι ακούσουμε πέτρας και σηκώσεις, η διαφθορά το παγκόσμιο, τι να πω για τα Panama Papers για παράδειγμα, να μην πω παραπάνω πράγματα. Είναι και η Κύπρος που κάτω. Τέλος πάντων, για να μην το πάρω μέχρι εκεί κάτω, να μείνουμε στα της Κύπρου όμως. Εν τούτο, δηλαδή με το να σάσεις με λίγα λόγια, αν υπάρχει πολιτική ευθύνη, δηλαδή αν η κυβέρνηση μάθει να δουλεύει λίγο παραπάνω όπως δουλεύει ο ιδιωτικός τομέας, δηλαδή με τάξεις και πειθαρχία, του κάθε σελήνη να μετρά που το ξοδεύεις, αλλά για μένα όμως είναι οι άνθρωποι που τους κρίζουν και καρέκλα τους, δηλαδή επειδή είναι λεφτά δικά τους. Νομίζω ο Κυπρέος επειδή μπαίνει στην κυβέρνηση, αν τον κοφτεί, τώρα ψηφίσαμε, είναι η κυβέρνηση που απκαιρώνει, δάμε που έρχεται η συνείδηση Μάλιστα. και να το πω, η πολιτική υπευθυνότητα. Δεν είσαι απλά ένας πολίτης. Είσαι ο αρχηγός ή είσαι ο ηγέτης μιας τεράστιας ομάδας ανθρώπων που περιμένουν από σένα να τους δώσεις μια εύκολες λύσεις, να τους δώσεις εύκολη ζωή, μια πιο, να το πω διαφορετικά. Τα πεζοδρόμια, για παράδειγμα, κάτω στη Λίτρα είναι λαθασμένα. Ένας τυφλός να πάει κάτω να πάει στα παγκάκια. Μάλιστα. Όποιος θέλει πρέπει να το δει εντάξει. Δηλαδή πόσα λάθη, ας πούμε. Ακόμα, και τώρα που τέγιωσε, μετά από τόσα Μετά από θέματα 20 που είχε, χρόνια. ναι, έχει και λάθη μέσα. Έχει λάθη. Ναι. Λοιπόν, δάμε να συμφωνήσω στο 100% και δάμε θέλω να υπογραμμίσω κάτι σε όσους να εκλεγούν ή σε όσους είναι ήδη σε θέση είτε βουλευτές είτε υπουργοί. Όταν παίρνεις πολιτικό αξίωμα ή πολιτικό αξίωμα, πολιτική θέση, δεν σημαίνει ότι παίρνεις ασυλία. Ακριβώς. Δεν σημαίνει ότι είσαι υπεράνω όλων και δικαιώς να κάνεις ό,τι θέλεις. Ο κόσμος για να σε στηρίξει, να σε ψηφίσει, να σε βάλει στη θέση που σε έβαλε, Ναι. θα μιλήσω για υπουργούς, γιατί για με διορίζει τους ο πρόεδρος. Να μιλήσω για βουλευτές. Σημαίνει ότι μπορείς να περνάς το φανάρι με κότσινο και επειδή έχω ασυλία, αν δεν θα πληρώσω. Σημαίνει ότι Εάν με ρωτήσεις εμένα, πρέπει να είσαι ο πρώτος που πρέπει πρέπει να είναι ο πρώτος να τιμωρείται. να τιμωρείται και να παραδεινείς παράδειγμα στους πολίτες σου για το πώς να είναι σωστοί πολίτες. Θα σου φέρω ένα παράδειγμα για να δεις καμιά φορά είναι η παιδεία και η κουλτούρα που έχουν. Λοιπόν, θα σου φέρω ένα παράδειγμα σκανδιναβικής χώρας, στη Φιλανδία. Η πρωθυπουργός πριν 4 χρόνια, δεν κάνω λάθος, ήβραν της ένα σκάνδαλο διαφθοράς ότι σε ταξίδι που έκαμε με την κυβέρνηση της, εντάξει, έφαγε πρόγευμα, νομίζω ήταν γύρω στα 300 ευρώ, τα οποία πλήρωσε που το ταμείο της κυβέρνησης. Επαρετήθηκε γιατί πρέπει να διαφθορά και είπε ότι εγώ παρετούμαι για αυτό το πράγμα. Για 300 ευρώ. Εμάς τρώσει, ξανατρώσει. Μα κάνει ένα μόνο το πρόγευμα. Αν την είχαμε να πούμε μήνυμα να μου μήνυμα και είναι εντάξει, εντάξει, αλήθεια, κάνει μόνο it's ok, μπορεί να ξέρεις, it's ok. Εμάς τρώσει, βρίσκουμε τους ότι τρώσει και να που είναι αθώνονται. Να σου κάτι. Έχει και πρόσφατα παραδείγματα, να μην με αναφέρω ονόματα. Ναι, μπράβο, να μην αναφέρουμε ονόματα, σωστός. Έχω την ευκαιρία να είμαι στη Νέα Βουλή, να το πω και θα αρέσει σε κάποιους, άποψή μου, είναι το ότι θα κάνω πρόταση ότι δεν πρέπει να διορίζονται σε θέσεις υπουργοί, εκπρόσωποι τύπου και σε γενικές εισαγγελίες, δεν πρέπει να διορίζονται συγγενικά ή πρόσωπα τα οποία έχουν άμεση επαφή, είτε τούτος είναι πρόεδρος, είτε τούτος εντός που διορίζει. Μπράβο, ή μπορεί να είναι οικογενειακός φίλος ακόμα. Δεν πρέπει να υπάρχει τούτες ήττες. Πρέπει να γίνονται εξετάσεις
εντάξει, επειδή πλέον δεν έχει ο κόσμος εμπιστοσύνη σε εκείνους που κάνουν τις εξετάσεις, γιατί και μέσα στις εξετάσεις σίγουρα κάποιος είναι γνωστός. Μπράβο. Υπάρχουν πανεπιστήμια. Ωραία. Ανεξάρτητη φορείς. Κάποιος είναι να σου πει όμως παρέθεσης. Μες στο πανεπιστήμιο έχει. Όχι, πανεπιστήμια μπορούμε να βρούμε που να κάνουν εξάσεις. Δεν το αφιβάλλω το πράγμα. Ξέρω έχουν και υπηρεσία εξάσεις δεν κάνουν. Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ να σου πω παρέθεση. Καλά, ο Αναστασιάδης ή ο Χριστοδουλίτης ή οποιοσδήποτε πρόεδρος να διορίζει υπουργούς που δεν τους γνωρίζει, ας το πούμε. Λέω σου. Κάποιος θα έλεγε, αν και εγώ συμφωνώ μαζί σου. σε- Απόλυτα. η λογική ποια είναι. Όταν θέλεις να πιάσεις μια δουλειά στον ιδιωτικό τομέα, Γνωρίζεις τους ούλους και να που πάεις. είναι πάει σε interview. Ακριβώς. Συμφωνώ απόλυτα. Όταν θέλει να μπει κάποιος ο οποίος, εγώ για παράδειγμα τέλειωσα ηλεκτρομηχανικός και θέλω να μπω μέσα στην ΑΕΚ. Πρέπει να κάτσω εξετάσεις της ΑΕΚ. Συμφωνώ απόλυτα. Ωραία. Άρα είναι και εκείνη μια δημόσια θέση. Συμφωνώ απόλυτα. Πρέπει να υπάρχει Εγώ εξέταση συμφωνώ. και αν κάνεις, έλα να σε διορίσω. Συμφωνώ απόλυτα. Και πρέπει να Πλήρης διοριστεί πρέπει να διοριστεί ουσιαστικά μια ομάδα ανθρώπων εντελώς, δεν ξέρω που ποιον πρέπει να διοριστεί τούτη η ομάδα ανθρώπων. Δηλαδή, τούτη είναι μια πρακτική λύση για το θέμα. Ναι. Για να, εντάξει, θέλω να προσθέσω κάτι άλλο μετά, η οποία ομάδα ανθρώπων είναι υπεύθυνη να προσλαμβάνει τα άτομα. Μάλιστα. Να μην ξέρω, εσύ να που Λοιπόν, πώς το θεωρείς. εγώ θα σου πω κάτι το οποίο σκέφτομαι out of the box. Πέτε, ναι, Και νομίζω έτσι πρέπει να σκεφτούμαστε. Είμαστε στην Ευρωπαϊκή χώρα. ναι, Μάλιστα. Ανήκουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. ναι. Μπορούμε να ζητήσουμε βοήθεια από την Ευρωπαϊκή Ένωση να ορίσουν μια επιτροπή διορισμού. Σωστός, πολλά σωστό. Άποψη. Είναι ανεξάρτητοι. Δεν ανήκουν στην Κυπριακή Δηλαδή κουλτούρα. θα το πρότεινες δηλαδή το πράγμα Εννοείται. για να ψήφισες. Πρέπει να υπάρχει πλήρης διαφάνεια. Ναι. Η πλήρης διαφάνεια όταν δεν μπορούμε εμείς. Να σου πάρω λίγο έτσι πιο ποδοσφαιρικά. Όταν η Κυπριακή Διαιτησία αδυνατεί να διαιτεύσει Κυπριακό αγώνα ο οποίος είναι κρίσιμος. Εφήνουμε ξένους διαιτητές. Ναι. Έβραμε λύση. Ενώ τα μέλη Έβρασε. μπορούν να άσυλα. Ναι, συμφωνώ απόλυτα. Απλά παίζει σε άλλο γήπεδο. Παίζει στην πολιτική, δεν παίζει στο γρασίδι. Ακριβώς. Όντως, ωραίο το πράγμα σου. Επίσης, το άλλο που θέλω να θίξω δάμε. Και γιατί να διορίζει ο πρόεδρος εντάξει. Αυτό είναι που λέω. Πρέπει να υπάρχει. Γιατί, ναι, μπράβο. Δηλαδή, Κοίταξε, δάμε κάποιος να έρθει να σου πει, οκ, μα ένας πρόεδρος ο οποίος είναι πρόεδρος και διοικά όλη τη χώρα. Πρέπει να έχει άτομα εμπιστοσύνης. Ωραία. Είδαμε και παραδείγματα άτομα εμπιστοσύνης κυβέρνησης του Αγγέλ και του Χριστόφια που ήταν εμπιστοσύνης και είχαμε ανατείναξη στο Μάρι. ναι, Δεν ήταν υπουργός δικός του. ήταν. Ενώ της κυβέρνησης του. Ναι, ήταν. τον Και ιδιορίσε ο ίδιος. γι' αυτό είναι ευθύνη ο ίδιος. Μάλιστα. Και Άρα- ο στρατιώτης, ναι, ευθύνεται πολλά, αλλά ήταν... Επειδή είσαι τραγικό. στην πολιτική. Εντάξει. Και λέω το γιατί με τα χρόνια που περνούσαν και είμαι μέσα στην πολιτική, η πολιτική έτσι έχει εμπιστοσύνη. Δεν μπορώ να έχω, δηλαδή, να ξεκινήσεις με κάποιους ανθρώπους και να έχεις εμπιστοσύνη, αλλά 100% το κινήσκεται συνέχεια στην πολιτική, όταν φτάσουμε σε ένα σημείο που εκείνος που είναι δίπλα σου βλέπει ότι μπορώ και εγώ να πιάω την έγκλη, να το πούμε, Ναι, του να είμαι πρόεδρος, ας πούμε, ή αυτό, ναι. γιατί να μην κάνω κινήσεις που πίσω του ανθρώπου που ήταν δίπλα μου και έδειξε μου εμπιστοσύνη και να βγω εγώ πάνω του. Οκ, όντως. Άρα έτσι θα κάνουμε μια περίληψη. Άρα θέλεις να δώσεις έμφαση στο κυκλοφοριακό αρχικά. Εντάξει. Επίσης θέλεις να δώσεις έμφαση και σε τούτον το στυλ διορισμού των υπουργών, Της πλήρης διαφάνειας. της πλήρης διαφάνειας, Που είναι τούτο που ζητά ο που κόσμος. εντάξει, είναι ένα κομμάτι της διαφάνειας. Έχει και άλλα πράγματα Σίγουρα. διαφορά, αλλά είναι καλό το ότι επικεντρώνεσαι σε συγκεκριμένους τομείς, γιατί η διαφορά δεν είναι ένα πράγμα. Σίγουρα. Περίπλοκο το σύστημα μας, είναι πάρα πολύ. Και είναι ωραίο το ότι επικεντρώνεσαι σε και τρεις τομείς. Επικεντρώνουμε στα βασικά που είναι το management της χώρας, Ναι. στο εσωτερικό. Ναι. Δηλαδή, όταν έχεις υπουργούς οι οποίοι αδυνατούν να διαχειριστούν τα υπουργεία τους, Άρα
τότε τραβάει Ακριβώς. ο κόσμος, Ο ο πολίτης. πολίτης. Άρα το πλάνο σου σαν βουλευτής, πέραν του κυκλοφοριακού και πέραν της πλήρης διαφάνειας, είπες μου κάποια παράδειγμα, έχει κάτι άλλο πάλι που θα θέλεις να θέξεις, Εννοείται. πέραν του κυκλοφοριακού, μπορείς να κάνει πάλι με διαφάνεια ή μπορεί να κάτι ξεχωριστό. Έχει να κάνουμε που ένα από τα πιο σημαντικά προβλήματα που αντιμετωπίζει σήμερα η κοινωνία, που είναι η στέγαση. Ωραίος. Εγώ θεωρώ το παράλογο να μιλούμε για θέματα υπογεννητικότητας, για θέματα παιδείας, υγείας, όταν Ναι. ο νέος ή μια οικογένεια δεν έχει σπίτι. Επειδή ούλα μπω σπίτι που ξέρει. Το αν θα έχω καλή διαγωγή, ενώ αν έχω καλή παιδεία, είναι από την οικογένεια μου. Αν όταν η οικογένεια μου δυσκολεύεται να μου δώσει σπίτι, ενώ να είμαστε όλοι σε ένα σπίτι, θα έχει προβλήματα η οικογένεια μεταξύ της. Γιατί πιστεύεις ότι έχουμε το πρόβλημα. Ενώ ποια είναι η πρακτική λύση πάνω στο πρόβλημα. Γιατί έχω και άποψη μας σε τούτο. Να σου πω κάτι. Να πάρω τον εαυτό μου. Γιατί και εγώ προέρχομαι από την κοινωνία. Είμαστε μεσαία τάξη. Μπορούμε να πούμε ότι είμαστε. Έτσι από άλλο πλανήτη. Σίγουρα, ναι. Και εγώ στον ιδιωτικό τομέα είμαι αραβωνιασμένος, προσπαθώ να παντρευτώ, προσπαθώ να κάνω. Ευχαριστώ. Προσπαθώ να χτίσω το σπίτι μου, την οικογένεια μου. Έτσι βράμε τα έτοιμα. Θέλω να σου πω ότι προέρχομαι από την ίδια κοινωνία που είμαστε κοινωνική. Λοιπόν, όταν ο βασικός μισθός δεν μπορεί να σε καλύψει στα βασικά σου, όταν διάσει έναν ενοίκιο, ας πούμε, 700 ευρώ και ο βασικός σου μισθός 1000 ευρώ, να σου μείνει να αποταμιεύσεις, δεν θα σου μείνει. Ένας νέος ο οποίος θέλει να χτίσει ένα σπίτι ή να αγοράσει διαμέρισμα, γιατί πλέον διαμερίσματα που αγοράζουν, που είναι 250.000 ευρώ και θέλει μια προκαταβολή το 20%. Δηλαδή πρέπει περίπου, έτσι χοντρά, 30 με 40.000 ευρώ. Και ως νέος, που 27 να σου πω, θα σου πω πιο κάτω, που 27 μέχρι 41. Και ως νέος έχεις στην άκρη τώρα, στην δεδομένη στιγμή που μιλούμε 30 με 40.000 ευρώ, αν δεν είχε η μάμα και ο βάστο να το δω. Πολλά νέοι θα χάσει. Και πιστεύω ότι οι νέοι που έχουν στις 40.000 μπορεί να, εγώ τουλάχιστον που ξέρω, μπορεί να έβραν έτοιμη δουλειά, ας το πούμε, στρωμένη πελατεία. Τον που λέω, να το πω στα κυπριακά, είχαν κάσαν η μάμα και ο παπάς. Ή υπάρχουν και εκείνοι εξαίρεσης των νεολαίας που έκαναν κάτι έξυπνο, πετύχαν σε αλλά είναι πολλά άλλοι. Ναι, μα εν τούτον πετύχαν κάτι από Διάννα, ας πούμε. Άρα και αυτό θέλω να καταλήξω είναι το εξής, ότι ναι, προσπαθεί η κυβέρνηση και κάθε υπουργός εσωτερικών να δώσει κάποια στεγαστικά, κάποια βοηθήματα, αλλά η βοήθεια που σου διά περιορισμένη. Εκτός το δεν περιορισμένη. Δυσκολεύκουν μας. Το λέω εκ πείρας. Και λέω και εγώ εκ πείρας. Όταν θέλω να χτίσω ένα σπίτι, εντάξει, και πάω στην τράπεζα, πριν πάω στην τράπεζα, πρέπει να δώσω άδεια νοικοδομής, πολεοδομική. Μπορεί να σου πάρουν 6 με 1,5 χρόνο. 6 με 1,5 χρόνο. 6 μήνες με 1,5 χρόνο. Και αν είσαι τυχερός να έχεις 6 μήνες. Μάλιστα, και αν ξέρεις και κανέναν που μέσα να σου βοηθήσει. Δεν ξέρω ακριβώς. Λαλώ το πολλά όμως γιατί είναι κάτι που ζούμε και εντός που ζει ο κάθε άνθρωπος προσπαθεί να χτίσει αυτή τη στιγμή να αγοράσει κάτι. Λοιπόν, άρα καθυστερούμε στις άδειες οικοδομίας και πολεοδομική. Για να κάνεις αίτηση εσύ, να πιάσεις το στεγαστικό, το επίδομα, εντάξει, θέλουν άδεια οικοδομική και πολεοδομική. Και έρχεται και λαλεί σου ότι το στεγαστικό ισχύει, ας πούμε, που την 1η Πρώτου το 26 ως τις 31 Δεκάτου το 26. Ωραία. Εάν πάνε ένα χρόνο να βγάλεις την άδεια που το θέλει μέσα η αίτηση σου, πώς είναι να πιάσεις το σχέδιο. Και άντε είσαι που τυχερούς και έπιασες την άδεια. Και κάνεις την αίτηση και προχωράς τη. Πότε να σου απαντήσει για την αίτηση. Για να μπορεί να έχεις όλα τα χαρτιά. Να απαντήσει γιατί. Πότε να έχεις απαντήσει για το επίδομα, ότι εγκρίνασαι. Για να έχεις όλα τα χαρτιά για να κάνεις το δάνειο. Εντάξει. Υπάρχει λύση, αλλά υπάρχει απάντηση των που λαλείς. Εννοείται πως υπάρχει, εννοείται να καταφέρει να πιέσεις το επίδομα. Αλλά βγάλεις άσπρες τρίχες που το άγχος, σπάζουν τα νεύρα σου και βουράς και αμέ βάλει χάδι εσύ. Όχι, να το πω γιατί
Άμα εγώ είμαι στον ιδιωτικό τομέα και πρέπει να βάλω κάθε ένα μήνα άδειες για να πάω να βρω όλα τα χαρτιά Είπα τώρα άδεια, και άδεια, και άδεια, συνέχεια. θα έρθει ο μάστρος μου μετά να μου πει καλά, πότε να δουλέψεις. Ή πιένες σου. Ναι. Άρα και να χάσεις τα όλα. Να βρω εγώ στα διαλύματα, να βρω τέλος πάντων στην κυβέρνηση, γιατί επειδή μπορούν να απαντούν, επειδή αρκούν εμένα. Δεν μπορούσαμε τούτα ούλα να τα ψηφιακά. Και να σου πω και αφού φέραμε το κομμάτι δάμε, να σου πω κάτι απλό. Εκάμαμε το ψηφιακό πολίτη, πολλά ωραία, όμορφο. Εντάξει. Ωραίο, όντως. Λοιπόν, δίνουμε το. Όχι, ναι, μπράβο, και έπρεπε να γίνει το πράγμα. Όμως, όταν θέλει να διοριστείς, όταν θέλει να κάνεις αίτηση, άκου τώρα το πιο αστείο, να κάνεις αίτηση στο δημόσιο τομέα. Ζητούς το πιστοποιητικό γέννησης. Αφού έχουμε ταυτότητα και διαβατήριο μέσα, τι πιστοποιητικό, ή βάρ' την ταυτότητα μου, πάμε στο αρχείο πληθυσμού και έβρε το. Ναι. Ας πούμε, μιλούμε για αστεία πράγματα. Όντως. Λοιπόν, άρα είναι ένα απλό παράδειγμα τούτο. Άρα, που θέλω να καταλήξω, ότι αντί να έρχονται να διούσουν τούτα όλα τα επιδόματα και να σου βάλουν και να σε σπάζουν, να το πιάσεις, εντάξει. Και είπαμε ότι ένας νέος δεν μπορεί να αποταμιεύσει 30 με 40.000 ευρώ τη δεδομένη στιγμή. Ναι. Έπρεπε το βοήθημα να ήταν ένα, εντάξει. Και να σου έλεγε το εξής. Κρατική εγγύηση προκαταβολής. Τούτον υπάρχουν σε διάφορες ευρωπαϊκές χώρες, στην Αγγλία, στην Ολλανδία, Ιρλανδία, που τι κάνει. Έρχεται το κράτος το ίδιο και εγγυάται σου ότι θα σε βοηθήσει στο κομμάτι της προκαταβολής το 20% που θέλει η τράπεζα, ούτως ώστε να μπορέσει η τράπεζα να πει «ΟΚ, αφού τούν τα λεφτά είναι εγγυημένα από το κράτος, με επιστοποίηση του κράτους, βεβαίωση, άρα να του προχωρήσει το ανθρώπου να ξεκινήσει τη ζωή του». Και μιλάμε για την πρώτη κατοικία, όχι για να το ξεκαθαρίσουμε. Άρα τούτο μια πρόταση θέλει να περάσει. Μάλιστα. Είναι πρακτικό, είναι πρακτική του τη λύση. Όντως, άκουσα ξανά ότι στις χώρες τις άλλες διούν κρατική βοήθεια στην προκαταβολή, για παράδειγμα. Στην Αγγλία είναι το mortgage guarantee. Στην Γαλλία είναι το pay tax zero. Μπορούν να μπουν μέσα οι υπεύθυνοι που βρίσκουν τα σχέδια. Εντάξει. Εν τω που είπα και πριν, αν δεν μπορούμε ή θέλουμε, είναι και κακό να ζητήσουμε βοήθεια. Ή είναι κακό να αντιγράψει τον καλύτερο σου, ναι. Δηλαδή, τι γίνεται. Πάμε σε βρέπουμε ένα μοντέλο μιας ευρωπαϊκής χώρας και να πούμε να πιάμε την πάτσα να βάλουμε στο δικό μας. Και πάει έτσι. Δηλαδή θέλει μια μελέτη, θέλει και να βάλεις την πάτσα. Πρέπει να γίνει adapt στο δικό μας. Εν και σημαίνει να κάνεις copy-paste. Πρέπει να γίνει adapt στη δική μας την κουλτούρα. Ναι. Και πάντα πρέπει να είναι με πλήρη διαφάνεια. Όχι, δηλαδή, τούτο που λέμε ότι ναι, να πάμε να φέρουμε ένα γεωργικό πράγμα, αλλά πάντα στο νου του Κυπρέου υπάρχει το ότι δεν τώρα να γελάσουμε λίγο να φάμε και ρίσκο, το πράγμα. Και γι' αυτό ο κόσμος απίβδεις. Όσο αγνός και να είσαι πάντα να το σκέφτεσαι να το στον και ο κόσμος γι' αυτό που απίβδεις. Πρέπει, το μου καταλαβαίνει πολιτική, έχεις μεγαλύτερη ευθύνη από όλους όταν είσαι σε πολιτική θέση. Έχεις μεγαλύτερη πολιτική ευθύνη, έχεις μεγαλύτερη ευθύνη και από τον αστυνομικό, και από τον δάσκαλο, και από τον γιατρό, γιατί είσαι ο νομοθέτης του κράτους. Ναι, και πρέπει, το που πες πριν για διαφορά, όπως είχα πει πριν για το Γενικό Εισαγγελέα, πρέπει οι θεσμοί και οι νόμοι πρέπει να είναι να τηρούνται από το άφημα μέχρι το μέγα, δηλαδή να μην υπάρχει ίχνος διαφορές. Γιατί είναι οι θεσμοί και οι νόμοι που μας κάνουν ανθρώπους. Όταν οι θεσμοί σου καταρρέουν, δεν έχεις κράτος. Και το που θέλω να επαναλάβω είναι ότι όταν έχεις έναν αξίωμα ή μια θέση ή μια καρέκλα, δεν έχεις ασυλία. Δηλαδή τον πρέπει να καταλάβουν, είτε και ακόμα και εγώ αν εκλεγώ ή αν δεν εκλεγώ, εκείνοι που να εκλεγούν, πρέπει να το έχουν μες στο μυαλό τους, ότι δεν έχεις ασυλία. Δεν σου δίνεται και ασυλία ότι μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις, να κλέψεις, να κάνεις, να φτιάξεις. Αλλά τον που θέλω να πω ότι δεν πρέπει να μηδενίζουμε τα πάντα. Υπάρχουν και βουλευτές, υπάρχουν και πολιτικοί, οι οποίοι είναι κύριοι, όμορφοι, ωραίοι. Εντάξει, όπως αρμόζει. Όμως, ενώ όπως γίνεται σε κάθε επάγγελμα, όπου οι λίγοι, για παράδειγμα, που
σάπκι, ας το πούμε, Ναι, εντός ναι, ναι, εισαγωγικών, ναι, να ναι, μου ναι, επιτραπεί ο όρος. ναι, Σε ναι, ένα σάκο, για παράδειγμα, αν έχεις ένα σάκιο μήλο, να σου σαπίσει ούλο. ισχύει, Τούν το πράγμα είναι. ισχύει. Θα πω και σαν τελευταίο κεφάλαιο. Βασικά δύο κεφάλαια, να πω και ακόμα ένα. Μεταναστευτικό. Έχεις άποψη μεταναστευτικό? Υπάρχει Ξέρω ότι άποψη. άνοιγες και σε κάποια έτσι, δούλεψες στο τελείο. Το τελευταίο διάστημα είμαι και μέλος του Μεταναστευτικού Ινστιτούτου και Δημογραφικού Ινστιτούτου Κύπρου. Και ο λόγος είναι απλός. Όταν θέλεις να κάνεις πολιτική, να παράξεις πολιτική σε έναν τομέα, πρέπει να μάθεις πρώτα. Πρέπει να μελετήσεις, να μάθεις και αν τα δεδομένα σου. Και έχω άποψη ειδικά για το μεταναστευτικό. Καταρχάς, οποιοσδήποτε είναι παράνομος μετανάστης στη χώρα, πρέπει να γίνεται απέλαση. Δηλαδή να γίνεται επιστροφή στη χώρα του. Να το δώσουμε και στον πρόεδρο μας, ότι τον τελευταίο καιρό οι πολιτικογραφήσεις γενικά Ακριβώς, να το οι δώσουμε αιτήσεις και ασύλου, όντως οι συγγνώμη. αριθμοί έχουν μειωθεί αρκετά. Δεν σημαίνει όμως ότι λύσαμε το Δεν πρόβλημα. ελύθηκε, αλλά Μάλιστα. κάναμε κάποια βήματα. Κάναμε κάποια Να το βήματα και δώσουμε τούτο. το δύο. Γιατί όταν για παράδειγμα μια χώρα, ένα νησιώτικο κράτος, Ναι. όπως είναι η Κύπρος, δέχεται αρκετά μεγάλες εισρωές μεταναστών, είτε έρχονται από τα κατεχόμενα, είτε έρχονται από τη θάλασσα, είτε φέρνουν μας τους. Λοιπόν, ξέρετε ποιος, να το πω έτσι εισαγωγικά, τρώει τη φάκα, έτσι Ποιος? αυτό, ο απλός ο πολίτης. Ναι. Γιατί ο απλός ο πολίτης τραβά όλον το σκόρσο, γιατί δίνουμε επιδόματα ανεξέλεκτα. Γιατί έμαθαμε τους μετανάστες, τους παράνομους, επαναλαμβάνω τους παράνομους μετανάστες. Οι νόμοι μετανάστες εναλλοιώνουν το... Κοίταξε, όταν Θα μπορούσα να κάποιος. κάνω στη ώρα του διαβόλου τώρα, εντάξει. Υπάρχουν δύο είδων κατηγοριών μετανάστες. Ένας μετανάστης ο οποίος είναι παράνομο και έρχεται στη χώρα Ναι, για ναι, τον σίγουρα. ΑΒ λόγο και δεν έχει Ναι. χαρτιά και έρχεται για κάποιο σκοπό. Και υπάρχουν και οι μετανάστες που όντως έχουν πόλεμο στη χώρα τους, έχουν θέματα τα οποία έχουν δικτατορίες. Ναι, ναι. Τούν του είδους τους μετανάστες. Είναι τα δυσλειτουργικά κράτη, τέτοια ονομάζονται, Μπράβο. τα οποία δεν μπορούν να προσφέρουν ζωή στους πολίτες τους. Δεν μπορείς να τους πεις όχι, γιατί να φέρω και το παράδειγμα το δικό μας. Το 1974 αρκετοί συμπολίτες μας αναγκάστηκαν να φύγουν λόγω του πολέμου και Και της πήγαν Καναδά, κατοχής. Αγγλία, Καναδά, Αγγλία, Νότια Αφρική. Αυστραλία, Ελλάδα και κάμαν την οικογένεια τους και δουλεύουν και είναι σωστοί πολίτες. Γιατί οι πολίτες που αναγκάζονται να φύγουν από τη χώρα τους είναι άνθρωποι οι οποίοι ήταν μες στην παρανομία, ήταν άνθρωποι οι οποίοι εξημερώσαν μια μέρα και πέφτανε οι βόμβες πάνω τους. Όρημα, ναι. Και να πούμε το εξής. Έχουμε τούτη διαφορά. Εγώ ξέρω ανθρώπους που νόμιμους μετανάστες, που δαμεί άνθρωποι έχουν περάσει πολλά 10-15 χρόνια, έκαναν οικογένεια δαμέ, μπορεί να είναι και άλλες θρησκείες, ας το πούμε, αλλά σέβονται το. Τούτοι άνθρωποι δουλεύουν, παράγουν, πληρώνουν φόρους κανονικά, μας στα νοσοκομεία, μας κάνουν ποτέ παράπονο. Τούτοι άνθρωποι πραγματικά πιστεύω ότι αξίζει να μείνεις, αλλά αξίζει εννοώ να τους δώσεις τον χρόνο, εντάξει. Αλλά τούτοι είναι και καινό επιδόματα όμως. Αυτό είναι το θέμα. Ξέρω πραγματικά, αφού δεν τα δουλεύει, ας πούμε. Αλλά παραπάνω ο κόσμος ότι θέλει να μείνει στο μεταναστευτικό και παραπάνω στους παράνομους μετανάστες και τα επιδόματα που πιάνουν, γιατί οι ίδιοι οι πολίτες νιώθουν πολίτες δεύτερης κατηγορίας μέσα στη χώρα τους και πρόσφυγες για δεύτερη φορά. Αλλά, μπράβο, ακριβώς, πρόσφυγες για δεύτερη φορά. Αλλά θέλω να τονίσω κάτι. Ποιος φταίει όμως? Αν εγώ ο Κυπρέος, σαν πολίτης, μεσαίας τάξης, ήμουν καλά οικονομικά, είχα και το σπίτι μου, βοηθάμε ο κράτος μου και δεν είχα παράπονα που τον παράνομο μετανάστη. Και όμως, επειδή έχουμε και άλλα ελαττώματα σαν κράτος, είναι αλήθεια και πάει. Και αν εγώ νιώχα καλά, μπορεί να μην ασχολούμαι με παράνομο μετανάστη τόσο πολλά. Κοίταξε. Αλλά δυστυχώς επειδή είναι μια λυσία προβλημάτων και πάει, γιατί ούτε οικονομικά νιώθουμε καλά και νιώθουμε ότι και η υγεία μας έχει πρόβλημα, και η παιδεία μας έχει πρόβλημα, και το κυκλοφοριακό έχει πρόβλημα. Να σου πω το εξής.
όταν έναν κράτος δεν εξασφαλίζει ποιότητα ζωής ή ποιότητα καθημερινότητας στους νόμιμους πολίτες της και πιο μεγάλες ευκαιρίες ή πιο πολλά επιδόματα, εύκολα επιδόματα σε ανθρώπους που ήρθαν με το έτσι θέλω να επιβάλλουν τη δική τους την κουλτούρα, Ναι, εμπαράνομη και αυτό, υπάρχει. τότε έχουμε το πρόβλημα που λέμε μεταναστευτικό. Και θα πάρω και κάποια παραδείγματα από την Ευρώπη πάλι. Θα πάρουμε την Πολωνία Zero. ή την Ουγγαρία. Zero μεταναστευτικό. Zero μεταναστές και η οικονομία τους πετάνε. Γιατί ήρθε η ίδια κυβέρνηση και λέει: εγώ θα δω τους πολίτες μου πρώτα. Τους πολίτες που πληρώνουν τους φόρους τους κανονικά κάθε μέρα και αξίζουν μια επιβράβευση. Και ευκάλανε τους στα κανάλια και κατακρίναν τον κάποιοι. Κατακράξαν, Κοίταξε. αλλά εντάξει οι Πολωνοί ξαναψηφίσαν τον. Συγκεκριμένα τον πολλά. Να σου πω τώρα κάτι. εκείνοι ζουν ευτυχισμένοι. Τώρα πάντως, Δεν ναι. μπορούμε όμως να λέμε ότι φταίμε ξεκάθαρα μόνον εμείς, ενώ Σίγουρα, σαν κράτος. εντάξει, ναι, ναι. Φταίνουν και οι λάθος πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ναι, ναι. Δηλαδή, όταν η Γερμανία είχε ανάγκη που εργατικό δυναμικό και έφερνε όλους τους μετανάστες, τους παράνομους μετανάστες και Ναι, γινόταν ναι. η Ευρώπη και η Γερμανία. Και... Εγώ πρόσφατα πριν ένα μήνα ήμουν στο Βέλγιο, είναι η δεύτερη φορά που πάω στο Βέλγιο, πήγα και το 18. Ναι. Το 18 ήταν καθαρό το Βέλγιο. Οι Βρυξέλλες ήταν καθαρές. Φέτος που πήγα πριν ένα μήνα, θα σου πω έτσι ειλικρινά, κάτω πλατεία Ελευθερίας είναι πιο καθαρή. Σοβαρά μιλάς. Πιο καθαρή. Ούτε δηλαδή αίσθημα ασφάλειας δεν έχεις. Δεν είχες. Δηλαδή μιλούμε στο κέντρο της Ευρώπης. Ναι. Άρα εν τω που λέω ότι δεν ευθύνεται μόνο οι λάθος πολιτικές της Κύπρου, Αλλά και από την Ευρωπαϊκή αλλά και η Ένωση Ευρωπαϊκή ξεκινά. Ένωση, γιατί ότι πολλές οδηγίες που κάνουμε και από την Ευρώπη. Εντάξει, από την Ευρωπαϊκή Ένωση θέλω να φέρω και το επόμενο. Έναν τελευταίο καταδυτικό σχολείο κυπριακό. Πριν πάμε στο Κυπριακό, και sorry που σε διακόπτω, είναι κάτι που ήθελα να πω πριν για τη στέγαση, που είναι Ναι. το θέμα των εκποιήσεων. Ναι, ναι. Θέλω να τονίσω ένα πράγμα, γιατί είναι ένα από τα πιο σημαντικά θέματα, προβλήματα. Όντως, για τις εκποίησεις, δεν που ήθελα να το πω και εγώ, αλλά επειδή μας ο χρόνος, αλλά οι εκποίησεις, βλέπω τώρα ότι γίνονται κάποια διαβήματα μέσα στη Βουλή, αλλά θέλω να μου το σχολιάσεις. Κοίταξε, δεν πρέπει να γίνονται διαβήματα 2 και 3 μήνες πριν τις εκλογές. Αν φέρουμε ως ένα σημείο δάμε, μπορεί σε κάποιους να μην αρέσει, αλλά πάλι εγώ είμαι εκείνος που να πω εκείνο που είναι η λογική και εκείνο που είναι η αλήθεια. Λοιπόν, δεν πρέπει το ίδιο το κράτος και οι αποφάσεις που παίρνουν είτε μέσω της Βουλής αυτό να έρχεται και να τιμωρεί τους κακοπληρωτές δανειολήπτες με τους ευάλωτους δανειολήπτες. Και τι εννοώ, όταν ένας πολίτης της Κυπριακής Δημοκρατίας κάνει δάνειο και επισκοπού δεν πληρώνει τη δόση του, τότε εκείνος πρέπει να τιμωρηθεί και να πιάει την διεύθυνση, τον δρόμο που πρέπει να πάρει. Αν και νομίζω καταλαβαίνουν το τούτο τώρα σε τα διαβήματα που κάνουν, δεν ξέρω. Ναι, αλλά αρκίσασαι γιατί πρέπει να περιμένουμε τις βουλευτικές για να... Εντός που είπα πριν, ότι δεν πρέπει να γίνονται διαβήματα λίγο πριν τις εκλογές. Ο κόσμος, ο οποίος δουλεύει κανονικά, πληρώνει τις δόσεις του κανονικά, αλλά έτυχε του μια ασθένεια, μια αναπηρία, έφτιαξαν το δουλειά του, αντιμετωπίζεται με τον ίδιο τρόπο που αντιμετωπίζεται ένας κακοπληρωτής. Ναι, συμφωνώ μαζί σου. Άρα πας τούτον θα μπορούσαμε να προσφέρουμε μια εναλλακτική λύση, δηλαδή μια πρόταση η οποία να δίνει κάποιες ελαφρύσεις στους ανθρώπους που δεν πληρώνουν λόγω κάποιας σοβαρής π.χ. ασθένειας. Πρέπει να ξεχωριστούν. Ναι, να μπουν σε διαφορετικές κατηγορίες. Άλλος που πληρώνει επισκοπού και άλλος που πληρώνει... Και πάλι η δική μου πρόταση, γιατί εντός που λέω ότι για να βγάλεις μια πολιτική πρόταση, για να αυξήσεις ανοιχτά να μιλήσεις στον κόσμο, πρέπει να μελετήσεις. Εγώ τι έκανα και τι κάνω και τι θα κάνω, είτε εκλεγώ είτε όχι. Επία και συναντήθηκα με την Επίτροπο Χρηματοοικονομικών Υποθέσεων για αυτά τα θέματα. Γιατί ήθελα την άποψη της, είναι η πιο αρμόδια για να μας πει τι συμβαίνει με το πράγμα. Λοιπόν, και διαπίστωσα ότι δεν γίνεται πραγματική διαμεσολάβηση πριν την εκποίηση της πρώτης κατοικίας ή της κατοικίας.
Τι εννοώ. Δηλαδή, Δηλαδή, αν για παράδειγμα έστειλες σου κάποιες ειδοποιήσεις η τράπεζα ότι αν δεν πληρώσεις τη δόση σου ή αν δεν είναι αυτό, ωραία, να σου πιάνει το σπίτι. Δεν έρχεται να γίνει τούτη διαμεσολάβηση. Δηλαδή να έρθουν να πούσει έναν διακανονισμό, να δουν γιατί δεν πληρώνεις τη δόση σου. ναι. Ήσουν επισκοπού ή έτυχε σου αναπηρία ή δεν μπορεί να δουλέψει, σε πιέσε το εισόδημα σου και αν ήσουν κακοπληρωτής δεν είπαν να πιάνει τον δρόμο που έπρεπε να πιάει. Αν όμως ήσουν ευάλωτος δανειολήπτης, να έρθει να γίνει μια επαναδιαπραγμάτευση του δανείου σου στα Ναι. πραγματικά σου τα σημερινά τα δεδομένα και τα έσοδα Οκ. και να βρουν μια μέση λύση. Τώρα να που γίνεται, ανοίγεις το κινητό, μπαίνεις θα πω σελίδες, σε σελίδες που πουλούν σπίτια και Ναι, ναι, αυτό ναι. σε δημοπρασίες και βλέπεις το σπίτι σου ότι πουλιέται. Ναι, ναι. Τούτο είναι το πραγματικό το πρόβλημα. Ναι, ισχύει. Θα κλείσω την παρέθεση των εκπλήσεων και είναι ένα θέμα το οποίο πάλι είτε κλεγώ είτε όχι, είναι ένα θέμα το οποίο δεν θα σταματήσω να τρέχω γιατί είναι το πιο σημαντικό πρόβλημα. Όταν μια οικογένεια φτάσει στο σημείο να χάσει το σπίτι της που έχτισε με Ναι. τόσον κόπο. Και πάλι λέω την ευάλωτες οικογένειες. Και θα μπορούσα να πω ότι είναι, νομίζω για μένα προσωπικά είναι το νούμερο 2 μεγαλύτερο πρόβλημα της Κύπρου αυτή τη στιγμή. Βασικά που είναι η οικονομία γενικά. Ακριβώς. Που είναι οι εκποίησεις μας. Τούτο. Πες μου και έτσι λίγο για το Κυπριακό. να Λοιπόν, μου δεις. για το Κυπριακό. Σε άποψη, ας πούμε. Έχω άποψη και ως πρόσφυγας πρέπει να Και εγώ το έχεις ίδιο. άποψη και όλοι οι πολίτες πρέπει να έχουν άποψη για το Κυπριακό γιατί είναι το νούμερο 1 πρόβλημα και να το πω ότι το Κυπριακό Ναι. πρέπει να είναι πιν πάνω που ούλα. Τι εννοώ πιν, μια πινέζα όπως βάλουμε καρφίτσο μας στο Ναι, Facebook, στα ότι social θέλω media, πάντα να το ότι- βλέπεις κοινών πρώτα. Τούτο είναι το θέμα, ότι φτάσαμε σε ένα Πρέπει να σημείο. καταλάβουμε ότι αν δεν λυθεί ποτέ το Κυπριακό, πολλά προβλήματα δεν θα λυθώσει. Ακριβώς. Και εν τούτον που θέλω να πω ότι το Κυπριακό είναι θέμα κατοχής. Ναι. Ωραία. Δεν πρέπει να το ξεχνούμε το θέμα. Και οποιαδήποτε λύση για να έρθει στο τραπέζι πρέπει πάντα να λέει ότι θα φύγει ο κατοχικός στρατός που τα κατεχόμενα και γενικά από το Εν νησί. τούτος ο λόγος που βράμε λύση στο Γκραν Μοντάνα το 17. Όχι, το 18. κατά μένα αυτό η άποψη μου, ο λόγος που δεν βρήκαμε λύση, πρώτα απ' όλα έχει μια Τουρκία απέναντί σου. Η οποία είναι δέχτηκε να φύγει στα Δε- τουρκικά στρατεύματα. πρώτον Ήθελε να εν τα φύγει τούτο. δαμέ. Έθελε να έχει στρατό, να έχει βάσεις για τους αφαβήτα λόγους που όλοι ξέρουν. Το θέμα είναι αλλού. Όταν να πάμε να δούμε την ευθύνη τη δική μας πρώτα. Εντάξει, Ναι. η Τουρκία ξέρουμε ότι είναι αδιάλαχτη και Αδιάλαχτη. Θέλει όποιος θέλει να δύο σένει, κράτη. ενώ ο πρόεδρος της Τουρκίας, τούτη ο να στόχος είναι η τακτική τους. Ωραία. Το θέμα είναι εμείς τι κάνουμε. Δεν μπορούμε να κάτσουμε πίσω και να πούμε. πιστεύω, από το κοινό που βλέπω, γίνονται πολλά ξανά τα διαβήματα για να φτάσουμε σε 2 με 3 χρόνια στο σημείο που φτάσαμε και στο Γκραν Μοντάνα. Έτσι το νιώθω, δεν ξέρω αν συμφωνείς ή όχι. Συμφωνώ ότι και διώ το πάλι στον πρόεδρο ότι Η εξωτερική πολιτική είναι καλή. μπράβο, το δυνατό χαρτί του πρόεδρου είναι εξωτερική πολιτική. Δεν Επειδή μπορεί κανένα να το αμφισβητήσει Επειδή το πράγμα. ήταν και Ήταν και μια υπουργός χρόνια του- υπουργός εξωτερικών, υπουργός εξωτερικών. αλλά εν τούτον που λέω ότι όταν είσαι λίγο έξυπνος στην πολιτική και εκμεταλλευτείς σωστά τη θέση που είσαι κάθε φορά, δημιουργείς τέτοιες συνθήκες, ούτως ώστε να αποκτήσεις ικανότητα να μπορείς να διαπραγματεύκεσαι. Λοιπόν, τι θέλω να πω. Όταν πάμε για λύσεις στο Κυπριακό ή όταν πάμε να συζητήσουμε κάποια λύση του Κυπριακού, πρέπει όλοι, δηλαδή είτε τούτοι ονομάζονται αριστερά, είτε δεξιά, ακραδεξιά, κέντρο, Ναι, να έχουμε έναν πρέπει κοινό να είναι στόχο. κοινός ο στόχος. Να φύγουν τα τουρκικά. Μπράβο. Όχι μόνο πρέπει να κάτσουν πας στο τραπέζι για που γίνεται το Εθνικό Και Συμβούλιο. όπως θέλουν να το ονομάσουν. Ας το ονομάσουν τούτο. Ας το ονομάσουν στη Μα δικτυακή δικαιωτική ο ομοσπονδία. τίτλος δεν είναι το θέμα. Το Α, θέμα είναι το ακριβώς. περιεχόμενο, τη λύση. Εάν φύγει ο τουρκικός στρατός που είναι Κύπρο, μετά είναι εύκολο. Θα το πω, δεν θα πω είναι εύκολο. θέμα χρόνος που να λύσεις το Κοίταξε, πώς να συζητήσουμε Τουρκοκύπροι τσάμε που θέλω να και κάνω. Ελληνοκύπροι. Και να μην πούμε και τα ψέματα πάμε.
πολλοί Ελληνοκύπροι στα κατεχόμενα. Ήδη συζητείς κάπως. Εντάξει, θα σχολιάζω το γιατί νομίζω αν πάει κάποιος αύριο στον Άγιο Δομέτιο και στο Δόφα να δει πόσοι που περνούν και πόσοι Ναι, εμπορούν. να το πούμε μόνοι σου Λοιπόν, ακριβώς. το θέμα ποιο είναι ότι, και που θέλω να καταλήξω, όταν μιλάμε για το Κυπριακό, δεν πρέπει να μπαίνουν μπροστά μας πολιτικά χρώματα, Ναι, το κόμμα, όχι το ένα, όχι το άλλο. Είναι το συμφέρον όλης της Κύπρου. ακριβώς. Το ίδιο πρέπει να γίνεται και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχουμε 6 ευρωβουλευτές και πρέπει ο στόχος τους να είναι κοινός. Γιατί για την Κύπρο που παλεύουν και βλέπουμε αρκετά περιστατικά ότι Αξία να μιλήσουν, να είναι ονόματα. όχι μόνο τούτο, ότι ο ένας κατέθεσε πρόταση για το μεταναστευτικό να πούμε και ο άλλος επειδή είναι αντίθετης άποψης καταψήφισε το, έκαμε το και εκτεθούμαστε. Εκτεθούμαστε μόνοι μας, να πούμε τα συμβάντα που άτομα. γίνηκαν στην Ναι. πριν καιρό μεταξύ συγκεκριμένων κομμάτων, να το πω. Λοιπόν, εν τούτον, Με ότι έναν κόμμα το οποίο. ευκαινούν μπροστά και έχουν, ενώ μιλώ για ευρωβουλευτές και για το εθνικό Ναι, ζήτημα, ναι, ναι. ευκαινούν μπροστά και έχουν μπροστά τους το χρώμα του κόμματος τους. Δηλαδή, Ναι. Ό,τι πει το κόμμα. το μπραστάτης. Τούτο είναι να γίνει σε άλλα θέματα. Δηλαδή, το να περάσεις κάποια πρόταση επειδή πέντο το κόμμα αυτό, είναι Ναι. κατανοητό μες στην πολιτική. Ναι. Αλλά όταν μιλούμε για εθνικό ζήτημα, και Ένας όταν είναι ο μιλούμε για στόχος. εκπροσώπηση στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ένας είναι ο στόχος. Ναι. Και τον πρέπει να το καταλάβουν όλοι. Μπράβο. Πάντως, θεωρώ ότι σε 2 με 3 χρόνια συνεχίσουμε με τα διαβήματα και νιώθω το πραγματικά όποιος πιστεύει το αντίθετο, οκ, είναι πρόβλημα, αλλά πιστεύω το πραγματικά ότι να ξαναφτάσουμε ακόμα μια φορά. Θεωρώ ότι είμαστε κοντά Θεωρώ και εγώ, στο να αν δεν ξαναξεκινήσουμε. το λύσουμε τώρα, νομίζω ότι μετά από 50 χρόνια μπορεί να ξεχαστεί. Εγώ θα δεν σου πω θα μετά από λυθεί. 50 χρόνια, να σου πω μετά από 20, 20 30. χρόνια και να σου πω γιατί. Status quo πάλι, να πάμε το status quo όπως είναι δηλαδή, όπως υπάρχει και να πηγαίνει έτσι. Όχι μόνο τούτο. Θα σου έλεγα να πάει αύριο κάτω πλατεία Ελευθερίας ή που συχνάζουν εμείς οι νέοι, ας το πούμε έτσι, και ρώτα έναν ο οποίος είναι 20 χρόνων. Να σου πει το Κυπριακό. Να σου πει 2 χωρικά κατεχόμενα. Ναι. Να σου πει τι είναι ο πρόσφυγας. Να μας πει τι είναι η δικαιωτική ομοσπονδία. Να σου πει την άποψή του για το Κυπριακό. Ναι, να μου πει ας πούμε, ναι. Να σου πει, με κοφτεί τώρα. Ναι. Να σου πει... Εν κακό τούτο, εν κακό γιατί δεν πρέπει να ξεχάστη. Και είναι ευθύνη, τώρα λαλούμε εγώ και εσείς τώρα, και είναι ευθύνη δική μας να το περάσουμε για μας τα τέτοια. Εγώ θα σου πω και ακόμα κάτι και συμφωνώ με αυτό που πες. Αφού χρησιμοποιούμε το TikTok για διάφορες πελάρες, αφού χρησιμοποιούμε το Instagram για διάφορα θέματα, εντάξει, ας το χρησιμοποιήσουμε και μια φορά σωστά. Αφού πλέον οι νέοι και η νεολαία ενημερώνεται από TikTok, που το Instagram, μισή ζωή. ας βάλουμε και θέματα τα οποία εν τούτα, που είναι η πατρίδα μας, είναι η χώρα μας, είναι τα καθημερινά μας τα προβλήματα, αλλά με μια σημείωση, με σοβαρότητα και εκείνα που να λαλούμε να είναι όρημα. Και αφήνω το ζάμε, νοήτο. Πιάσας, εντάξει. Λοιπόν, Αντρέα μου, νομίζω ότι καλύψαμε όσο πιο πολλά μπορούμε. Εύχομαι σου πραγματικά ό,τι καλύτερο να βγεις βουλευτής, να κάνεις τι που θέλεις να κάνεις. Πρόσφερες πρόσφερες πολλές πρακτικές λύσεις. Σίγουρα έφερε ένα podcast για να τα πούμε όλα. Σίγουρα. Ούτε θέλω να απαντήσω κουραστική. Άρα, Ανδρέας Γεωργίου, υποψήφιος βουλευτής με το Δίκο. Ο αριθμός 3, Ο αριθμός 3. δεν το ξεχνάμε. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Ήταν μια επικοδομητική συζήτηση. Θέματα τα οποία συζητούμε καθημερινά μεταξύ μας. Είναι τα προβλήματα που τώρα που να πάμε σπίτι μας να τα βρούμε μπροστά μας πάλι. Και εκείνο που θέλω να πω, το τελευταίο μου σχόλιο είναι ότι δεν πρέπει οι νέοι να φοβούνται να ασχοληθούν με την πολιτική, γιατί ακούω πολλά σχόλια ότι μα έχει καρχαρίες να αντιμετωπίσεις αυτό. Εάν δεν μπούμε να κολυμπήσουμε στα νερά με τους καρχαρίες εμείς οι νέοι, όταν θα έρθει η ώρα να αναλάβουμε, δεν θα μπορέσουμε να αναλάβουμε. Ακριβώς. Αυτό. Ωραίο. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε και το κοινό που μας είδε. Καλή σας συνέχεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ.